αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Πρώτον, στήριξη του εισοδήματος με αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό. Δέσμευσή μας, κανένα νέο φορολογικό βάρος στα μεσαία και χαμηλά εισοδήματα. Με αυξήσεις μισθών και συντάξεων που καλύπτουν τον πληθωρισμό. Σε σχέση με τα ακίνητα, η εκτίμησή μας είναι ότι μετά την μείωση του ορίου της αντικειμενικής αξίας σε ατομική βάση από τις 400 στις 200.000 για την υπαγωγή στο φόρο ακίνητης περιουσίας δεν χρειάζεται να γίνει άλλη παρέμβαση και κυρίως δεν χρειάζεται να γίνει άλλη παρέμβαση μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ. Δεν είναι οι λογαριασμοί της ΔΕΗ ο μοχλός για να εισπράττεις τέλειοι φόρους και ιδίως φόρους, διότι το ηλεκτρικό ρεύμα είναι ένα κοινωνικό αγαθό θεμελιώδες και δεν μπορείς να συνδέεις την εκπλήρωση άλλων υποχρεώσεων πέραν των δημοτικών, εν πάση περιπτώσει των συνδεδεμένων απόλυτα με τον τόπο κατοικίας ή εγκατάστασης, με τους μηχανισμούς αυτούς οι οποίοι έχουν άλλο σκοπό. Να σας το πω απλά, όχι ξανά μείωση μισθών, όχι νέοι φόροι και όχι οριζόντιες περικοπές στις συντάξεις, εφόσον κάνουμε ένα πράγμα που είχαμε και έπρεπε να είχαμε κάνει από την αρχή, να μειώσουμε τις απίστευτες σπατάλες του κράτους. Αυτό θα κάνουμε. Για να το πω ακόμα πιο απλά, υπάρχουν οι δυνάμεις του λαϊκισμού που κόβουν μισθούς και συντάξεις, αλλά δεν αγγίζουν τις σπατάλες του δικού τους κομματικού κράτους. Τέτοια είναι η περίπτωση του Πασόκ. Εμείς από την άλλη πλευρά θα κόψουμε σπατάλες για να προστατεύσουμε και όχι για να αποκαταστήσουμε μισθούς και συντάξεις. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά μας με το Πασόκ. Όπου μπορούμε να αποκαταστήσουμε το πρόβλημα των μισθών και των συντάξεων, αλλά κόβοντας από τη σπατάλη του δημοσίου. Με σαφήνεια, αγαπητέ φίλε, να σου πω. Στην προωθούμενη συγκυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, η Δημοκρατική Αριστερά δεν θα έχει συμμετοχή και δεν θα δώσει το δημοκρατικό αριστερό άλοθη σε μια συγκυβέρνηση αυτών των δύο κομμάτων, της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, που είναι και η μεγάλη ένοχη για την κατάντια στην οποία βρίσκεται η χώρα και για τον τεμαχισμό της κοινωνίας. Βάλαμε ένα λίγο να φυλάει τα πρόβατα σε ένα άσπρο σπίτι, να μην λέμε ονόματα, κάποια προβατάκια πολέμουν μόναχα τους, πολέμουν τον λίγο που μπήκε στο κοπάδι τους. Προβάτα ξυπνάτε, η σειρά μας έρχεται κι εσείς τσοπανάκια πράιτε να κουρεύεστε. Προβάτα ξυπνάτε, πιάστε τα υψώματα, λυκοί θα υπάρχουν όσο υπάρχουν πρόβατα. Λυκοί θα υπάρχουν όσο υπάρχουν πρόβατα.